Κυρίες και κύριοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι της σημερινής εκδήλωσης μνήμης, έτος πολλαπλών επετείων το έτος που διανύουμε, πέρα από τα 50 χρόνια από την αποκατάσταση της δημοκρατίας στη χώρα μας, πολλές οι επέτειοι που συνδέονται άμεσα με την προσφυγική μνήμη. Καθώς φέτος συμπληρώνονται 100 χρόνια από την ολοκλήρωση της υποχρεωτικής ανταλλαγής των πληθυσμών μεταξύ Ελλάδος-Τουρκίας, 60 χρόνια από τις απελάσεις των χιλιάδων Ρωμιών της Κωνσταντινούπολης, 50 χρόνια από την παράνομη τουρκική εισβολή στην Κύπρο και 30 χρόνια από την ιστορική απόφαση της Βουλής των Ελλήνων στις 24 Φεβρουαρίου του 1994 με την καθιέρωση της 19ης Μαΐου ως ημέρας μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Δυστυχώς όμως η χρονιά που διανύουμε σημαδεύτηκε από την απώλεια του εμπνευστή της διεκδίκησης της αναγνώρισης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου, του κοινωνιολόγου, του οραματιστή, του διανοούμενου, του έντιμου πολιτικού, του Μιχάλη Χαραλαμπίδη. Ένας πιστός φίλος του αρμενικού λαού, ο οποίος από την πρώτη στιγμή αντιλήφθηκε τη σημασία της συμπόρευσης των γενοκτονημένων λαών μας στον κοινό αγώνα για την αναγνώριση του εγκλήματος που διέπραξε η Τουρκία. Γιατί η γενοκτονία είναι μία. Είναι η γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών της Ανατολής, Αρμενίων, Ασσυρίων και Ελλήνων. Ένα έγκλημα που παραμένει μέχρι και σήμερα ατιμόρυτο. Ένα έγκλημα που η Τουρκία αρνείται πεισματικά. Έλεγε ο αείμνηστος πλέον Μιχάλης Χαραλαμπίδης ότι οι εκδηλώσεις μνήμης τείνουν να εξελιχθούν σε μια ρουτίνα. Μπροστά λοιπόν σε αυτό το κίνδυνο, προέτρεπε τα ποντιακά σωματεία να ξεφύγουν από τα τετριμμένα και να προσκαλούν στις εκδηλώσεις μνήμης ως ομιλητές όχι ποντίους στην καταγωγή, για να μιλήσουν για τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, αλλά Αρμενίους, Εβραίους και άλλους, όχι για να μιλήσουν για την κοινή μαρτυρική τους μοίρα και να μοιραστούν μνήμες, αλλά για να αφυπνίσουν συνειδήσεις, με έναν ιερό στόχο, να αναδειχθεί η υπέρτατη αξία του ανθρωπισμού, για να γίνει πράξη το σύνθημα «Ποτέ ξανά». Και θα μου επιτρέψετε να πω ότι η πρόσκληση που δέχτηκα από την Εθνική Αρμενική Επιτροπή Ελλάδος αποτελεί τιμή όχι προς το πρόσωπό μου, αλλά τιμή στη μνήμη του Μιχάλη Χαραλαμπίδη. Γιατί πέρα από την εμπιστοσύνη που μου έδειξε η Εθνική Αρμενική Επιτροπή Ελλάδος, και την ευχαριστώ από καρδιάς γι' αυτό, θεωρώ ιδιαίτερα συγκινητικό το γεγονός ότι η πρόσκληση μου απευθύνθηκε μία ημέρα μετά την αναγγελία του θανάτου του Μιχάλη Χαραλαμπίδη. Σαν να άκουσε η Επιτροπή την προτροπή που προανέφερα του Μιχάλη Χαραλαμπίδη και έτσι ένας πόντιος στην καταγωγή θα σας μιλήσει για την παράλληλη πορεία Αρμενίων και Ποντίων, αλλά και για τη σημασία της ιστορικής μνήμης σήμερα. Κυρίες και κύριοι, η γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών της Ανατολής υπήρξε ένα οργανωμένο και προσχεδιασμένο έγκλημα ήδη από το 1911, όταν και στο συνέδριο του Τουρκικού Κομιτάτου Ένωση και Πρόοδος των γνωστών Νεοτούρκων, μιας καθαρά εθνικιστικής οργάνωσης, ελήφθη η απόφαση για την εκδίωξη και τον αφανισμό των μη μουσουλμανικών κοινοτήτων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ένα σχέδιο που εφαρμόστηκε αρχικά από τους Νεότουρκους και στη συνέχεια από τους Κεμαλικούς, με στόχο τη μετατροπή της πολυεθνικής Οθωμανικής Αυτοκρατορίας σε ένα αμιγώς μουσουλμανικό έθνος κράτος και βεβαίως με στόχο την υλοποίηση του οράματος του παντουρκισμού. Ως αφετηρία της γενοκτονίας των Αρμενίων ορίζεται η 24η Απριλίου του 1915, όπου περισσότεροι από 200 επιφανείς Αρμένοι της Κωνσταντινούπολης, η ελίτ της αρμενικής κοινότητας, συγγραφείς, επιστήμονες, διανοούμενοι, κληρικοί, δημοσιογράφοι, συνελήφθησαν και οδηγήθηκαν στις φυλακές της Ανατολίας, όπου και εκτελέστηκαν με συνοπτικές διαδικασίες. Είχαν προηγηθεί οι σφαγές και οι διωγμοί κατά του αρμενικού πληθυσμού κατά τα έτη 1894, 1896 και 1909, εγκλήματα που κορυφώθηκαν κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο τραγικός απολογισμός της γενοκτονίας, 1,5 εκατομμύριο σφαγιαστέντες Αρμένοι. Άμαχοι, γυναίκες, παιδιά, ηλικιωμένοι, εκδιώχθηκαν δια της βίας από τις πατρογονικές τους εστίες και οδηγήθηκαν προς τις ερήμους της Συρίας. Σε αυτές τις πορείες θανάτου δέχθηκαν τις επιθέσεις τόσο του τακτικού τουρκικού στρατού,
όσο και ατάκτων ομάδων. Το σχέδιο εξόντωσης των Αρμενίων περιέλαμβανε σφαγές, βιασμούς, δολοφονίες, αρπαγές παιδιών και ληστείες. Ελάχιστοι ήταν οι Αρμένοι που επιβίωσαν. Η πρώτη διεθνής αντίδραση ήρθε τον Μάιο του 1915, όταν σε κοινή τους δήλωση η Γαλλία, η Ρωσία και η Μεγάλη Βρετανία καταδίκασαν τις τουρκικές διωδίες κατά των Αρμενίων, τις οποίες ονόμασαν έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Την ίδια στιγμή η Γερμανία παρήχε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία όχι μόνο τεχνογνωσία, αλλά και οπλισμό γερμανικής κατασκευής. Κεντρικό ρόλο είχε ο Γερμανός στρατηγός Λίμαν Φον Σάντερς, ο οποίος ανέλαβε τον εξυγχρονισμό και την εκπαίδευση του τουρκικού στρατού, ενώ παράλληλα επεξεργάστηκε το σχέδιο του αφανισμού των χριστιανικών πληθυσμών της Ανατολής. Την άμεση εμπλοκή των Γερμανών παραδέχτηκε μετά από 100 ολόκληρα χρόνια, το 2015, ο τότε Γερμανός πρόεδρος Γιόακιμ Γκάουκ, ο οποίος έκανε λόγο για γερμανική συνευθύνη στη γενοκτονία των Αρμενίων, και πίσω μου βλέπετε τα όσα κατέγραψε στο βιβλίο του ο Χρήσαντος, ο Μητροπολίτης της Τραπεζούντας, για την συνενοχή της Γερμανίας και της Αυστρίας στο τουρκικό έγκλημα. Και η γενοκτονία των Αρμενίων υπήρξε ουσιαστικά το προήμιο του ολοκαυτώματος των Εβραίων από τους Ναζί. Σε ό,τι αφορά τη γενοκτονία των Ελλήνων της Ανατολής, Ποντίων, Μικρασιατών και Θρακιωτών, οι διώξεις και οι σφαγές ξεκίνησαν το 1914 από την Ανατολική Θράκη και το Μαύρο Πάσχα των Θρακιωτών, με τη βίαιη μετακίνηση του ελληνικού πληθυσμού. Ακολούθησαν οι μεγάλες διώξεις κατά των Ελλήνων της Δυτικής Μικράς Ασίας και κορυφώθηκαν με τη γενοκτονία στο Μικρασιατικό Πόντο και τη Μικρασιατική καταστροφή το 1922. Ο απολογισμός και σε αυτή την περίπτωση τραγικός. 1 εκατομμύριο αθώες ψυχές χάθηκαν, μεταξύ αυτών και 353.000 Έλληνες ποντιακής καταγωγής, ενώ 1,5 εκατομμύριο Έλληνες της Μικράς Ασίας εγκαταστάθηκαν ως πρόσφυγες στη μητέρα πατρίδα, την Ελλάδα. Τα ιδεχθή εγκλήματα της Τουρκίας σε βάρος των Αρμενίων επηρέασαν τον Πολωνοεβραίο νομικό και ειδικό στο διεθνές δίκαιο Ράφαελ Λέμκιν, ο οποίος πρότεινε τη θέσπιση διεθνούς σύμβασης για την τιμωρία αντίστοιχων πράξεων στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου. Αρχικά οι προσπάθειές του απέβησαν άκαρπες. Ωστόσο, το 1944 ο Λέμκιν χρησιμοποίησε τον όρο γενοκτονία για να περιγράψει το ολοκαύτωμα των Εβραίων από την ναζιστική Γερμανία, όρος ο οποίος στη συνέχεια χρησιμοποιήθηκε όχι με την νομική του βεβαίως έννοια και στη δίκη της Νερεμβέργης. Οι πολιετείς προσπάθειες του Λέμκιν ευωδόθηκαν στις 9 Δεκεμβρίου του 1948, όταν και ψηφίστηκε ομόφωνα από τη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών η Σύμβαση για την πρόληψη και καταστολή του εγκλήματος της γενοκτονίας, η οποία τέθηκε σε ισχύ στις 12 Ιανουαρίου του 1951. Σύμφωνα με το άρθρο 1 της σχετικής σύμβασης, η γενοκτονία, είτε αυτή τελείται σε περίοδο ειρήνης είτε σε περίοδο πολέμου, αποτελεί έγκλημα διεθνούς δικαίου, ενώ παράλληλα τα κράτη που υιοθετούν τη σύμβαση έχουν ως κύριο μέλημά τους την πρόληψη και την τιμωρία της γενοκτονίας. Πίσω βλέπετε το άρθρο 2 που δίνει τον ορισμό της γενοκτονίας και στις 5 περιπτώσεις η γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών της Ανατολής πληρεί τα κριτήρια για να ονομαστεί το έγκλημα των Νεοτούρκων ως γενοκτονία. Τα επόμενα χρόνια οι αρμενικές κοινότητες της Διασποράς, οι οποίες διαδραμάτισαν καταλυτικό ρόλο στην προώθηση του αιτήματος αναγνώρισης γενοκτονίας, εστίασαν σε αυτές τις μελέτες του Λέμκιν προκειμένου να αναγνωριστεί το έγκλημα ως γενοκτονία. Η πρώτη μάλιστα αναγνώριση ήρθε από το Κοινοβούλιο της Ουρουγουάης το 1965, ενώ ακολούθησαν δεκάδες χώρες που αναγνώρισαν το έγκλημα. Από την άλλη πλευρά, στην Ελλάδα επικράτησε μια σιωπή για τα γεγονότα στη Μικρά Ασία, καθώς το ελληνικό κράτος επέβαλε επίσημα μια πολιτική λύθης για τα γεγονότα στο Μικρασιατικό Πόντο. Σε όλη τη Μικρά Ασία, όχι μόνο στο Μικρασιατικό Πόντο. Η επιλογή αυτή θα μπορούσε να αποδοθεί στην από κοινού προσπάθεια Ελλάδας-Τουρκίας για την εξομάλυνση των μεταξύ τους σχέσεων και την τη σταθεροποίηση των εύθραυστων ισορροπιών στην περιοχή. Γεγονός που θα εξασφαλιζόταν μέσα από την επίτευξη εθνικής ομοιογένειας και στις δύο χώρες. Η αλλαγή σελίδας στις ελληνοτουρκικές σχέσεις επισφραγίστηκε το 1930
με την υπογραφή του Ελληνοτουρκικού Συμφώνου Φιλίας, με το οποίο οι δύο χώρες διευθέτησαν τις μεταξύ τους διαφορές. Είχε προηγηθεί η υπογραφή της Συνθήκης της Λοζάνης και η Συμφωνία για την Ανταλλαγή των Πληθυσμών. Η Συμφωνία Ελλάδος-Τουρκίας και η μετέπειτα πρόταση του Ελευθερίου Βενιζέλου για την απονομή βραβείου Νόμπελ Ειρήνης στον Μουσταφά Κεμάλ παγίωσε μια κατάσταση η οποία επικράτησε μέχρι και τις αρχές του 1980 και είχε ως κύριο χαρακτηριστικό της τη διαγραφή της μνήμης των προσφύγων από την επίσημη μνήμη του ελληνικού κράτους. Υπ' αυτές τις συνθήκες, οι ίδιοι οι πρόσφυγες κλήθηκαν να διαχειριστούν μόνοι τους το τραύμα της γενοκτονίας. Καθ' όλη τη διάρκεια των 72 ετών επίσημης σιωπής του ελληνικού κράτους, από το 1972 έως και το 1994, υπήρξαν στιγμές όπου πόντιοι διανοούμενοι επέφεραν σοβαρό πλήγμα στην πολιτική αυτή. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ο μεγάλος πόντιος ιστορικός Πολυχρόνης Ενεπεκίδης, ο οποίος παρά την προσπάθεια του ίδιου του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών να παρεμποδίσει την έρευνά του στα επίσημα αρχεία της Αυστρίας και της Γερμανίας της περίοδου 1908-1918, υπό το φόβο διατάραξης των ελληνοτουρκικών σχέσεων, κατάφερε όχι μόνο να ερευνήσει τα αρχεία αυτά, αλλά και να μας αποδώσει ένα ανεκτήμητης αξίας έργο, το οποίο τεκμηριώνει και στοιχειοθετεί πλήρως το έγκλημα της γενοκτονίας αρχών, όπου πόντιοι διανοούμενοι δόμησαν τη μνήμη τους με στόχο την ανάδειξη του πολιτισμού και της ιστορίας του Πόντου. Πρόκειται για μια περίοδο που χαρακτηρίστηκε από την έκρηξη ίδρυσης ποντιακών συλλόγων, τη δημιουργία μνημείων και τη θέσπιση αναμνηστήριων τελετών, ενώ την ίδια περίοδο ξεκίνησε και η συγκρότηση της ποντιακής ταυτότητας ως αυτόνομης συλλογικής ταυτότητας. Το 1983, ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης προχώρησε στην ίδρυση του ελληνικού τμήματος της Διεθνούς Ένωσης για τα Δικαιώματα και την Απελευθέρωση των Λαών. Ως κομμάτι της Διεθνούς Ένωσης, επηρεάστηκε από τις αντιιμπεριαλιστικές και διεθνιστικές της απόψεις και στο πλαίσιο αυτό ανέλαβε πρωτοβουλίες που αφορούσαν καταρχάς το κουρδικό ζήτημα και κατ' επέκταση την αναγνώριση της γενοκτονίας των Αρμενίων και των Ποντίων. Το Μάιο του 1985 ιδρύθηκε στην Αθήνα το Κέντρο Ποντιακών Μελετών, με πρωτοστάτη και πάλι τον Μιχάλη Χαραλαμπίδη, ο οποίος στη συνέχεια από κοινού με τον καθηγητή Κώστα Φωτιάδη συγκρότησαν μια ομάδα που έθετε ως πρωταρχικό της στόχο την αναγνώριση της γενοκτονίας. Σημείο καμπής αποτέλεσε το δεύτερο παγκόσμιο συνέδριο που διεξήχθη το καλοκαίρι του 1988 στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη. Στην εισήγησή του με τίτλο «Το Ποντιακό Ζήτημα σήμερα», ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης έθεσε επίσημα ενώπιον των αντιπροσώπων των ποντιακών οργανώσεων από όλο τον κόσμο το ζήτημα της διεκδίκησης από την πλευρά των Ποντίων της διεθνούς αναγνώρισης της γενοκτονίας, κάνοντας λόγο για το δικαίωμα των Ποντίων στη μνήμη. Τα χρόνια που ακολούθησαν παρατηρήθηκε αύξηση του ερευνητικού έργου στα ζητήματα του μικρασιατικού ελληνισμού, πλήθος άρθρων δημοσιεύονταν στον τύπο, ενώ το ζήτημα της αναγνώρισης της γενοκτονίας τέθηκε και επίσημα ως αίτημα του οργανωμένου ποντιακού χώρου και στην Ελληνική Βουλή. Παράλληλα με το αίτημα για αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου, τέθηκε και το αίτημα της αναγνώρισης της γενοκτονίας των Αρμενίων, καθώς υιοθετούνταν από βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου και καταθέτονταν προς το Προεδρείο της Βουλής αναφορές της Επιτροπής με τις οποίες ζητούσαν την αναγνώριση της γενοκτονίας των Αρμενίων. Πολλές μάλιστα από αυτές τις αναφορές είχαν και διακομματικό χαρακτήρα και στο ίδιο συνενετικό πλαίσιο εντασσόταν και η κατάθεση ψηφίσματος στις 25 Απριλίου του 1991 από 44 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ και του Συνασπισμού της Αριστεράς, με το οποίο ζητούσαν τον ορισμό της 24ης Απριλίου ως ημέρας μνήμης της γενοκτονίας των Αρμενίων. Είχε προηγηθεί στις 18 Ιουνίου του 1987 η υιοθέτηση ψηφίσματος από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με τίτλο «Σχετικά με μια πολιτική λύση στο αρμενικό ζήτημα». Όπως προκύπτει από το εν λόγω ψήφισμα, το οποίο βασίστηκε τόσο στην πρόταση ψηφίσματος της Σοσιαλιστικής Ομάδας του Ευρωκοινοβουλίου, όσο και στην πρόταση του Έλληνα Ευρωβουλευτή Σπυρίδωνα Κολοκοτρώνη, σε πολλούς άγνωστος πολιτικός, για καθιέρωση της 24ης Απριλίου ως ημέρας μνήμης της γενοκτονίας των Αρμενίων, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο καλούσε τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αφιερώσουν μία ημέρα μνήμης στα εγκλήματα της γενοκτονίας κατά της ανθρωπότητας που διαπράχθηκαν τον 20ο αιώνα, ιδιαίτερα κατά των Αρμενίων
και των Εβραίων. Το Ευρωκοινοβούλιο συνέδεε το ζήτημα της αναγνώρισης της αρμενικής γενοκτονίας με την πολιτική της Τουρκίας γύρω από το ζήτημα παραμονής τουρκικών στρατευμάτων στο βόρειο τμήμα της Κύπρου, το κουρδικό ζήτημα και την εφαρμογή του διεθνούς δικαίου σε σχέση με τις διαφορές της με την Ελλάδα στο Αιγαίο. Ήταν ακόμη νοπές οι μνήμες τότε από το θερμό επεισόδιο μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας με αφορμή τις έρευνες του σεισμογραφικού σεισμίκ στο Αιγαίο. Και ερχόμαστε στην ιστορική συνεδρίαση της Βουλής των Ελλήνων στις 24 Φεβρουαρίου του 1994, όπου ψηφίστηκε ομόφωνα η καθιέρωση της 19ης Μαΐου ως ημέρας μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πότου. Και στην εικόνα σας πίσω βλέπετε βεβαίως είναι φωτογραφία αρχείου, άδεια έδρανα στη Βουλή. Δυστυχώς ακόμη και κατά την ιστορική αυτή συνεδρίαση, στο τέλος της συνεδρίασης παρευρίσκονταν 13 όλοι και όλοι βουλευτές. Δυστυχώς το φοβικό σύνδρομο έναντι της Τουρκίας επικράτησε ακόμη και κατά την ιστορική αυτή συνεδρίαση, καθώς υπήρξε τροποποίηση του αρχικού κειμένου της συζητητικής έκθεσης που συνόδευε την πρόταση νόμου λίγο πριν το νομοσχέδιο εισέλθει προς ψήφιση στην Ολομέλεια. Απαλήφθηκαν πλήρως οι αναφορές που τεκμηρίωναν την μόνιμη και διαχρονική πολιτική της Τουρκίας, όπως η παράνομη τουρκική εισβολή στην Κύπρο και ο βίος εκτουρκισμός των κατεχομένων, η κατάργηση της αυτονομίας της Σύμπρου και της Τενέδου, το πογκρόμ κατά των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης και οι τουρκικές βλέψεις στη Θράκη και στα Δωδεκάνησα. Ενώ απαλήφθηκε πλήρως από το κείμενο της συζητητικής έκθεσης και η αναφορά σε άμεσους ή έμεσους συνεργούς των Τούρκων εγκληματιών, κατηγορία που αποδιδόταν στις μεγάλες δυνάμεις όπως η Γερμανία, η Σοβιετική Ένωση, η Αγγλία, η Γαλλία και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. 2 χρόνια μετά, στις 26 Απριλίου του 1996, η Ελληνική Βουλή αναγνώρισε επίσημα τη γενοκτονία των Αρμενίων με την καθιέρωση της 24ης Απριλίου ως ημέρας μνήμης της γενοκτονίας των Αρμενίων. Το παράδοξο, το νομοσχέδιο συζητήθηκε στην αρμόδια επιτροπή και ψηφίστηκε στις 22 Νοεμβρίου του 1994. Ωστόσο, εισήχθη προς ψήφιση στην Ολομέλεια 2 χρόνια μετά, το 1996, και αφού βεβαίως είχε μεσολαβήσει το θερμό επεισόδιο μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας στην ελληνική βραχονησίδα Ήμια. Τον Οκτώβριο του 1998, η Ελληνική Βουλή ψήφισε ομόφωνα την καθιέρωση της 14ης Σεπτεμβρίου ως ημέρας εθνικής μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων της Μικράς Ασίας. Και σε αυτή την περίπτωση υπήρξε κολυσιεργία ως προς την έκδοση του σχετικού προεδρικού διατάγματος από την κυβέρνηση, που τελικά έλαβε χώρα μετά από 2 ολόκληρα χρόνια. Υπήρξαν μάλιστα φωνές εντός της χώρας που δεν υιοθετούσαν τον όρο γενοκτονία για τα γεγονότα στη Μικρά Ασία και απέδιδαν την ψήφιση του νόμου στην προσπάθεια παρεμπόδισης της ελληνοτουρκικής προσέγγισης εκείνη την περίοδο. Τέλος, η Ελληνική Βουλή καθιέρωσε το 2004 την 27η Ιανουαρίου ως ημέρα μνήμης των Ελλήνων Εβραίων μαρτύρων και ηρώων του Ολοκαυτώματος, ενώ τον Ιούλιο του 2022 καθιερώθηκε η 6η Απριλίου ως ημέρα μνήμης του θρακικού ελληνισμού. Και ερχόμαστε στο σήμερα. 1 αιώνα μετά, ο ίδιος Τίτης όχι μόνο δεν αναγνωρίζει το πολλαπλό έγκλημα της γενοκτονίας που διέπραξε σε βάρος των χριστιανικών πληθυσμών της Ανατολής, αλλά συνεχίζει την ίδια γενοκτονική δράση και πολιτική. Ο αναθεωρητισμός της Τουρκίας, η αλλίωση και παραποίηση των ιστορικών γεγονότων της περίοδου 1914-1923, οι αλλεπάλληλες και αυξανόμενες τουρκικές διεκδικήσεις στο Αιγαίο, οι πιέσεις προς το Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως και η καταστροφή της ομογένειας στην Τουρκία, ο εκτουρκισμός των κατεχομένων στην Κύπρο, οι κάθε είδους τουρκικές μηχανεύσεις στη Δυτική Θράκη, οι διώξεις διαφόρων πληθυσμιακών ομάδων εντός της Τουρκίας, η εισβολή στη Συρία και η συμμετοχή της Τουρκίας στον πλευρό του Αζερμπαϊτζάν στις στρατιωτικές επιχειρήσεις στον Αγκόρνο Καραμπάχ αποτελούν απτά παραδείγματα συνεχιζόμενης και αυξανόμενης επικινδυνότητας, μόνιμης γενοκτονικής νοοτροπίας αλλά και εδαφικού επεκτατισμού. Η πολιτική προκλήσεων που ακολουθεί η Τουρκία
με τη συστηματική καταστροφή εγκαταλειφθέντων μνημείων πολιτισμικής κληρονομιάς του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας, καταδεικνύει και τη συνεχιζόμενη πολιτισμική γενοκτονία, της οποίας τελικός σκοπός είναι η ολοκληρωτική γενοκτονία της ιστορικής μνήμης και των διαφόρων υλικών και πολιτιστικών της τεκμηρίων. Η μετατροπή του εμβληματικού μνημείου παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO, της Μεγάλης Εκκλησίας της Κωνσταντινούπολης της Αγίας Σοφίας Ετέμενος, αποτέλεσε πρόκληση και ύψιστη προσβολή για ολόκληρο τον χριστιανικό κόσμο. Είχε προηγηθεί άλλωστε η μετατροπή 3 βυζαντινών εκκλησιών σε ισλαμικά τεμένη, της Αγίας Σοφίας της Βυζίης, της Αγίας Σοφίας της Τραπεζούντας και της Αγίας Σοφίας της Νίκαιας. Παράλληλα, η Τουρκία παραβιάζει ανθρώπινα δικαιώματα σύμφωνα με καταγγελίες και αναφορές διεθνών οργανισμών, με διώξεις, συλλήψεις και φυλακίσεις χιλιάδων πολιτών για τα πολιτικά τους πιστεύω, ενώ τα τελευταία χρόνια δεκάδες είναι τα περιστατικά άρνησης της εισόδου της Τουρκίας, της εισόδου στην Τουρκία και απελάσεων Ελλήνων ποντιακής καταγωγής. Και το τραυματικό παρελθόν της γενοκτονίας, αλλά και ό,τι ακολούθησε αργότερα με την αποκλεισμένη προσφυγική μνήμη στη χώρα μας προσφέρει πολύτιμα διδάγματα για το παρόν και το μέλλον. Οφείλουμε λοιπόν να υπενθυμίζουμε ότι όσες φορές θυσιάσαμε χάρη της ελληνοτουρκικής προσέγγισης την ιστορική μνήμη, την τραυματική προσφυγική μνήμη εν προκειμένου, οδηγηθήκαμε δυστυχώς σε εθνικές τραγωδίες. Ο ελληνισμός πλήρωσε πολύ ακριβά τη λύθη και την επίσημη αμνησία που υιοθέτησε το ελληνικό κράτος. Γι' αυτό και η διακήρυξη των Αθηνών περί σχέσεων φιλίας και καλής γειτονίας που υπεγράφει τον περασμένο Δεκέμβριο μεταξύ Ελλάδος-Τουρκίας ξυπνά μνήμες 1930. Γιατί η υπογραφή του Ελληνοτουρκικού Συμφώνου Φιλίας το 1930 δεν απέτρεψε τραγωδίες που ακολούθησαν για τον ελληνισμό. Γι' αυτό και ο ενδεχόμενος κίνδυνος υποβάθμισης της προσφυγικής μνήμης από την υπογραφή της εν λόγω συνθήκης, της εν λόγω διακήρυξης, θα θέσει σε νέα βάση το χαρακτήρα και το περιεχόμενο των ημερών μνήμης που καθιέρωσε επίσημα το ελληνικό κράτος. Γεγονός που οφείλει να κρατά σε εγρήγορση τις προσφυγικές οργανώσεις. Μένει λοιπόν να αποδειχθεί αν η διακήρυξη θα συμβάλλει πραγματικά στην ενίσχυση των σχέσεων φιλίας και καλής γειτονίας από την επίθεση των Αζέρων στον καθεδρικό ναό στο Αρτσάχ. Και βεβαίως εδώ ο Αζέρος πρόεδρος δίπλα σε ένα τουρκικό ντρόν Μπαϊρακτάρ και πίσω του οι σημαίες της Τουρκίας και του Αζερμπαϊτζάν. Σύμφωνα δε με τη Διεθνή Αμνηστία, τα αποδεικτικά στοιχεία που καταδεικνύουν τη χρήση βαλιστικών πυράβλων και άλλων εκρηκτικών όπλων από το Αζερμπαϊτζάν σε κατοικημένες περιοχές αποκαλύπτουν μια τεράστια έλλειψη σεβασμού προς την ανθρώπινη ζωή και την παραβίαση του δικαίου του πολέμου. Ακολούθησε ένα σχεδόν δεκαετής αποκλεισμός του διαδρόμου Λατσίν. Βλέπετε εδώ είναι ο διάδρομος αυτός μεταξύ Αρμενίας και Ναγκόρνο Καραμπάχ. Δεν φαίνεται και τόσο καλά πίσω. Η πολεμική εκστρατεία του Αζερμπαϊτζάν κορυφώθηκε τον περασμένο Σεπτέμβριο, όταν και περισσότεροι από 120.000 Αρμένοι εκτοπίστηκαν από τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Πρόκειται ουσιαστικά για τον μεγαλύτερο εκτοπισμό Αρμενίων μετά τη γενοκτονία του 1915. Και η ακραία ρητορική μίσους που προωθεί το Αζερμπαϊτζάν σε βάρος των Αρμενίων παραπέμπει στα όσα τραγικά βίωσαν οι Αρμένοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, θύματα του εθνικισμού και της ίδιας ακριβώς ρητορικής μίσους. Αυτό το μίσος κατά των Αρμενίων εκδηλώνεται σήμερα από τους Αζέρους τόσο με πράξεις όσο και με λόγια. Σε πρόσφατες ομιλίες του πρόεδρος του Αζερμπαϊτζάν Αλίεφ ισχυρίστηκε ότι η Αρμενία είναι η ιστορική γη του Αζερμπαϊτζάν. Την αποκάλυψε μάλιστα Δυτικό Αζερμπαϊτζάν. Και αυτή η ρητορική μίσους αποτυπώθηκε στην πράξη με τη βάναυση μεταχείριση και τις εκτελέσεις αιχμαλώτων Αρμενίων στρατιωτών. Πρόκειται ουσιαστικά για τη συνέχεια της γενοκτονίας των Αρμενίων και την απειλή της ίδιας τους της ύπαρξης. Δυστυχώς, για μια ακόμη φορά, ο πολιτισμένος κόσμος διατηρεί, όπως και πριν από έναν αιώνα, το ρόλο του παρατηρητή. Ιδιαίτερα το Αζερμπαϊτζάν φαίνεται πως την χάνει μιας ιδιαίτερης μεταχείρισης από τη Δύση. Επικρατεί, θα λέγαμε, μια συνωμοσία σιωπής που αποθρασύνει συνεχώς το καθεστώς του Αλίεφ. Και η αποθράσινση αυτή αφορά και τη χώρα μας, καθώς ο Αλίεφ ενέπλεξε την Ελλάδα στον πόλεμο του Ναγκόρνο Καραμπάχ, κατηγορώντας την ότι μαζί με την Κυπριακή Δημοκρατία συνεργάζεται στρατιωτικά με την Αρμενία. Ενώ δήλωσε ξεκάθαρα ότι το Αζερμπαϊτζάν
υποστηρίζει την Τουρκία σε όλα τα μέτωπα που έχει ανοίξει και στην Ανατολική Μεσόγειο. Και όλα αυτά κατά την τελετή, τα ανέφερε ο πρόεδρος του Αζερμπαϊτζάν, κατά την τελετή της επίδοσης διαπιστευτηρίων του Έλληνα πρέσβη στο Μπακού. Οι προκλήσεις του Αλίεφ κατά του ελληνισμού δεν σταματούν. Πριν λίγες ημέρες, η Εθνοσυνέλευση του Αζερμπαϊτζάν προχώρησε στη συγκρότηση ομάδας εργασίας για τις διακοινοβουλευτικές σχέσεις με τη λεγόμενη τουρκική δημοκρατία της Βορείου Κύπρου. Μία έμεση αναγνώριση του ψευδοκράτους, ένα πρώτο βήμα προς την επίσημη αναγνώριση. Κυρίες και κύριοι, αυτό που πρέπει να εμπεδοθεί είναι το γεγονός ότι η απέτηση της αναγνώρισης της γενοκτονίας από την Τουρκία δεν συνιστά για τους γενοκτονημένους λαούς μας μια πράξη εκδίκησης. Είναι μια αναγκαία πράξη για την οικοδόμηση σταθερών και ειλικρινών σχέσεων φιλίας και καλής γειτονίας. Γιατί το ζήτημα της αναγνώρισης δεν είναι μόνο συμβολικό, ιστορικό, ηθικό. Είναι ένα έγκλημα που αφορά ολόκληρη την ανθρωπότητα. Σε ένα περιβάλλον διεθνούς ρευστότητας και ανησυχίας, με τις πολεμικές σειράξεις στη γειτονιά μας να αυξάνονται, οφείλουμε να εργαστούμε για την προστασία των θεμελιωδών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Να εργαστούμε για την οικοδόμηση ενός κόσμου όπου θα επικρατεί η ειρήνη, η δικαιοσύνη, η ελευθερία, η αμοιβαία κατανόηση και η αλήθεια. Όσο ουτοπικό και αν ακούγεται αυτό. Και η αναγνώριση και γνώση της ιστορίας, η αναγνώριση της ιστορικής αλήθειας αποτελεί προϋπόθεση για τη δέσμευση ότι αντίστοιχες θηριωδίες δεν θα επαναληφθούν. Ποτέ ξανά. Σας ευχαριστώ.